καταρχήν τον πρόεδρο της αναγνωστικής εταιρείας και την Διοικητική Επιτροπή για τη μεγάλη τιμή που έκανε να με συμπεριλάβει στο πρόγραμμα ομιλιών της εταιρείας. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς, Πανουσιολογιότατε, Εδεσιμότατε, κυρία Πρίτανη, κύριε Πρώην Νομάρχη, κύριε Πρώην Νομάρχη, κύριε Πρόεδρε του Όλ και κυρίες και κύριοι, για την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση, η οποία έχει εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά από αυτά που συνηθίζονται σε τέτοιου είδους ομιλίες. Θέλω από την πρώτη στιγμή να σας ξεκαθαρίσω ότι δεν πρόκειται να κάνω μια κλασικού τύπου ομιλία. Αυτό που θα επιχειρήσω είναι περισσότερο να σας παρουσιάσω κατά κάποιο τρόπο ένα δημοσιογραφικό οδηπορικό στο θέμα της λαϊκής μουσικής παράδοσης της Κέρκυρας. Είναι ένα θέμα ασυνήθιστο για τον τόπο μας, που ωστόσο δίκαια έχει χαρακτηριστεί ως νησί της μουσικής. Της μουσικής με την ευρεία έννοια, που περικλείει όλα τα είδη της, με έμφαση όμως στην κλασική ευρωπαϊκή εκδοχή της και στο έντεχνο χοροδιακό τραγούδι κάθε προέλευσης. Η σημερινή μουσική ταυτότητα του νησιού μας υπηρετείται, όπως είναι γνωστό, από μεγάλο αριθμό ιδρυμάτων ιδιωτικού και δημόσιου χαρακτήρα, στα οποία δραστηριοποιούνται χιλιάδες συντοπίτες μας όλων των ηλικιών. Δεν γνωρίζω άλλη περιοχή στον κόσμο ολόκληρο που να έχει τόσο μεγάλη αναλογία ασχολουμένων με τη μουσική σε όλες τις εκφάνσεις σε σχέση με το συνολικό πληθυσμό. Το μαρτυρούν οι μονάδες της εκπαίδευσης που παρέχουν μουσική παιδεία, από το επίπεδο του γυμνασίου στο πανεπιστήμιο, το μαρτυρούν τα οδεία με τις εκατοντάδες μαθητών, το επιβεβαιώνουν πανηγυρικά οι φιλαρμονικές μας και οι χοροδίες μας στην πόλη και την Ύπαιθρο, το τονίζουν τα διάφορα ορχιστρικά σχήματα και σαν επιστέγασμα όλων αυτών το επιβεβαιώνει το μέγα πλήθος μουσικών εκδηλώσεων παντός τύπου και περιεχομένου σε ολόκληρη τη διάρκεια του χρόνου. Αυτή η μουσική ταυτότητα του νησιού μας δεν είναι βέβαια φαινόμενο σημερινό. Καταγράφει ήδη ιστορία αιώνων. Με τα πρώτα βήματα στο 18ο αιώνα, αλλά με κυρίαρχη παρουσία στη ζωή του τόπου κατά το 19ο και 20ο αιώνα, που συνεχίζεται σήμερα σε πείσμα όλων των δυσκολιών της εποχής μας. Αυτά είναι όμως λίγο πολύ γνωστά σε όλους μας. Δεν πρόκειται να ασχοληθώ σήμερα περισσότερο με αυτό, παρά μόνο για να συνδέσω αυτή την πραγματικότητα με μια άλλη άγνωστη σε πολλούς πτυχή της μουσικής ταυτότητας της Κέρκυρας. Αυτήν της λαϊκής μουσικής παράδοσης που μας έρχεται από τα βάθη των αιώνων. Την παράδοση που περνούσε από γενιά σε γενιά, κατά κανόνα άγραφη, χωρίς σχολές, δίχως ιδρύματα, χωρίς μουσική διδασκαλία. Μια παράδοση που αναφέρεται το πρώτον στην ένατη ραψοδία της Οδύσσειας, όπου ο βασιλιάς των Φεάκων Αλκίνος περιγράφει στον ναυαγό Οδυσσέα τις συνήθειες των κατοίκων του νησιού, λέγοντας πως εμείς καλοί δεν είμαστε στο γρόθο ή στην παλέστρα, αλλά στο τρέξιμο γοργή και ξέρετε στα πλοία. Και μας αρέσουν οι χοροί, τα γλέντια, τα τραγούδια. Καλή ώρα όπως και σήμερα. Έτσι η παράδοση του νησιού μας περνάει στα χρόνια της κλασικής αρχαιότητας, κρατάει στοιχεία της στη διάρκεια της Ρωμαϊκής κυριαρχίας και επανεμφανίζεται δυναμικά στη μέση και ύστερη Βυζαντινή περίοδο. Η Κέρκυρα ως επαρχία του Βυζαντινού κράτους δέχεται τις επιδράσεις των ρευμάτων που αναπτύσσονται στα όρια της αυτοκρατορίας, στην οποία έχει κυριαρχήσει μετά τον χριστιανισμό η ελληνική γλώσσα ως εργαλείο επικοινωνίας και διάδοσης του μεσαιωνικού ελληνικού πολιτισμού. Ενός πολιτισμού που διασώζεται στα κύρια χαρακτηριστικά του, στην περίπτωση της Κέρκυρας, και κατά τη διάρκεια των 6 αιώνων λατινοκρατίας. Στο γεγονός αυτό συμβάλλουν τα μέγιστα και οι πληθυσμιακές μετακινήσεις από διάφορους τόπους του ελληνισμού προς το νησί μας. Αναφέρομαι στις μετακινήσεις πληθυσμών κυρίως από την Κρήτη, πριν και μετά την πτώση του Χάνδακα στα 1669, και κατά δεύτερο λόγο από την Πελοπόννησο και την Ήπειρο. Έτσι, σε μια περίοδο 1000 και πλέον χρόνων, από τον 9ο και 10ο αιώνα, τα ήθη, τα έθιμα, οι παραδόσεις, οι κρατούσες κοινωνικές αντιλήψεις και κυρίως η γλώσσα αποτυπώνονται αντιπροσωπευτικά και αξιόπιστα στη δημοτική μας ποίηση, που είναι έκφραση της ψυχής και της ταυτότητας του λαού μας.
Οι μεγάλοι της ελληνικής λαογραφίας, αλλά και ξένοι μελετητές, έχουν καταγράψει από τις αρχές του 19ου αιώνα ένα μεγάλο πλούτο ποιημάτων αυτής της κατηγορίας, που απαντώνται σε όλους τους τόπους του τότε ελληνικού κόσμου πέρα από κρατικά σύνορα. Η Κέρκυρα, όπως προκύπτει από πλήθος στοιχείων και μαρτυριών, έχει μια πολύ σημαντική θέση στην ελληνική δημοτική ποίηση, και γιατί διαδόθηκαν και διασώθηκαν εδώ, βρίσκοντας πρόσφορο έδαφος, πολλά από τα μεσαιωνικά ποίηματα στις δύο βασικές κατηγορίες τους, που είναι τα ακριτικά και οι παραλογές, αλλά κυρίως και γιατί εδώ εμπλουτίστηκαν από το τοπικό γλωσσικό ιδίωμα και παραλλάχθηκαν εναρμονισμένα στα δεδομένα της εδώ κοινωνικής πραγματικότητας. Και το πιο σημαντικό, απέκτησαν εδώ τα ποίηματα αυτά μελωδία και ρυθμό, που επέτρεψε να γίνει και χορευτική τους απόδοση. Έτσι, τα τραγούδια αυτά επιβίωσαν μέσα στον χρόνο, αφού τα μάθαιναν ακούοντάς τα, τραγουδώντας τα και χορεύοντάς τα, οι Κερκυραίοι κυρίως της Υπέθρου, από γενιά σε γενιά. Πώς όμως έφτασα εγώ σε αυτές τις διαπιστώσεις για να τις παρουσιάζω απόψε ενώπιόν σας? Όλα ξεκίνησαν όταν το 1997, σε μια αποστολή αδελφοποίησης του τότε Δήμου Αχιλλείων με μια κομμόπολη έξω από το Μιλάνο, κατά την αποχαιρετιστήρια βραδιά της θερμής φιλοξενίας μας εκεί, κάποια στιγμή θελήσαμε να τους πούμε ένα παραδοσιακό τραγούδι της Κέρκυρας. Επιλέξαμε λοιπόν το γνωστό και αγαπημένο μας τραγούδι «Δεν θέλω να δουλεύεις», που το χαρακτηρίσαμε μάλιστα αυθεντικό κερκυραϊκό και αρχίσαμε να το τραγουδάμε. Αμέσως όμως διαπιστώσαμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας στο τραγούδι. Μας συνόδευε το σύνολο των Ιταλών που παρευρίσκονται στην αίθουσα, στην Ιταλική γλώσσα αυτή, και μπροστά στο ξάφνιασμα και την αμηχανία που μας κατέβαλε, μάθαμε ότι επρόκειτο για μια κλασική μελωδία της Βόρειας Ιταλίας, ένα παλιό δημοφιλές βάλς. Αργότερα έμαθα ότι επρόκειτο για το πασίγνωστο στην Ιταλία τραγούδι Πιεμοντεσίνα Μπέλα, απόσπασμα του οποίου θα ακούσουμε ευθύς αμέσως. Που υποστήκαμε ήταν απερίγραπτο. Προσπάθησα να μπαλώσω τα πράγματα λέγοντας ότι είναι ένα στοιχείο της κοινής κληρονομιάς μας, δεδομένου ότι η Κέρκυρα πέρασε 4 και πλέον αιώνες ενετοκρατίας και ήταν φυσικό να υπάρχουν τέτοια στοιχεία στην παράδοσή μας. Μέσα μου όμως, πέρα από τις δικαιολογίες της στιγμής, γεννήθηκε η τεράστια απορία. Τι τελικά είναι κερκυραϊκό και τι ξένο σε αυτό που αποκαλούμε παραδοσιακό κερκυραϊκό τραγούδι? Στο ερώτημα αυτό προσπάθησα από τότε να βρω απάντηση και από τα πρώτα βήματα της πολυετούς αναζήτησης που ξεκίνησα, η μία απογοήτευση διεδέχεται την άλλη. Το τραγούδι που γνωρίζαμε ως παραδοσιακό κερκυραϊκό συρτό, το λέμε και γαστουριώτικο, πλην των γαστουριωτών που ήξεραν και ανέγραφαν στις παρτιτούρες της φιλαρμονικής τους τη γερμανική του προέλευση, το ανέφεραν ως τραγούδι του Κάιζερ, ως χορό του Κάιζερ. Το γνωστό μας τραγούδι «Η Κέρκυρά μου όμορφο νησί γλυκό, στον κόσμο είσαι εξακουστό», αποκαλύπτεται με στοιχεία πλέον ότι είναι σύνθεση του Γερμανού συνθέτη Franz Meissner, που το συνέθεσε το 1890 για τη γιορτή των ξυλοκόπων έξω από το Βερολίνο. Ο τίτλος του «Im Grunewald». Ας ακούσουμε επίσης ένα μικρό απόσπασμα από το τραγούδι, από τη μελωδία.
Την ίδια γεύση είχε το αποτέλεσμα της έρευνας για μερικά ακόμη δημοφιλή τραγούδια και χορούς της Κέρκυρας. Η γνωστή μας Ρούγα, πάνω εκεί στη γειτονιά, στην παραπάνω Ρούγα. Το θυμωμένος μου ήρθες απόψε. Το εγώ παπούτσια δεν φορώ. Τη Φουρλάνα και άλλα. Ήταν όλα δυστυχώς αντιγραφές ή όπως λέμε πιο κομψά, δάνεια και μάλιστα σχετικά πρόσφατα. Μόλις πριν μερικές δεκαετίες. Δηλαδή σίγουρα μετά τον πόλεμο. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να στεναχωρώ ή να απογοητεύω με αυτά που σας λέω απόψε, όπως αισθάνθηκα άσχημα κι εγώ όταν έμαθα την αλήθεια. Αλλά ο τραγικός ποιητής της ελληνικής αρχαιότητας, ο Σοφοκλής, έλεγε πως σε αντίστοιχες περιπτώσεις «Φαρσί τα λιθές λέγον, ου σφάλει ποτέ». Και ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός, έγραφε πως πρέπει να μάθουμε να θεωρούμε εθνικό ό,τι είναι αληθές. Το ευτύχημα ωστόσο στην υπόθεση για την οποία σας μιλώ απόψε είναι ότι οι διαπιστώσεις αυτές οδήγησαν σε έρευνα ενός χώρου που μου ήταν άγνωστος και στον οποίο βρήκα πλήθος στοιχείων από τα οποία προκύπτει ότι δεν έχουμε καμία ανάγκη από αντιγραφές που προανέφερα. Αντιγραφές που μας εκθέτουν και μας προσβάλλουν, γιατί είναι τόσος και τέτοιος ο πλούτος της πραγματικά δικής μας λαϊκής παράδοσης που δεν χρειαζόμαστε ούτε κλοπές, ούτε δάνεια από πουδήποτε. Πώς προκύπτει όμως και πώς τεκμηριώνεται ο πλούτος της παράδοσής μας? Για να πάρει κανείς ασφαλή απάντηση στο ερώτημα αυτό, θα χρειαστεί να προσφύγει στις βασικές πηγές πληροφοριών, που είναι πρώτα απ' όλα οι συλλογές δημοτικών τραγουδιών και οι λαογραφικές μελέτες που τις συνόδευαν. Ας τις δούμε με τη σειρά χρονολογική. Στις αρχές του 19ου αιώνα καταπιάνονται με το θέμα αυτό ξένοι ερευνητές όπως ο Γάλλος Claude Fourier, ο οποίος έγραψε αυτή τη συλλογή στα 1824-1825, ο Γερμανός Arnold Passoff με τα ρωμαίικα τραγούδια του, ο επίσης Γάλλος Emile Legrand και άλλοι που κατέγραψαν στοιχεία του πλούτου της δημοτικής μας ποίησης και εντυπωσιάστηκαν από αυτήν. Και στη συνέχεια, παράλληλα προς αυτούς, κάνει αντίστοιχη δουλειά ο κερκυραίος Αντώνιος Μανούσος, ο οποίος εξέδωσε στο Εγκερκύρα Τυπογραφείων Ερμής το 1850 τη συλλογή τραγούδια εθνικά συναγμένα και διασαφηνισμένα, όπου περιέλαβε και ποίηματα τραγούδια τα οποία κατέγραψε στην Κέρκυρα. Ένα από αυτά αναφέρεται στο της Κέρκυρας χωρίων Καρουσάδες, με τον τίτλο «Η Τραγουδίστρα». Αξίζει να ακούσουμε και να δούμε προσεκτικά τη γλώσσα, το λεξιλόγιο, το ύφος του τραγουδιού αυτού. Στην απάνω γειτονιά, στην ασημένια Ρούγα, ξανθή κορή τον Κύφαινε, ήφαινε και τραγούδα. Και από τον όπλο ταργαλιού και από τον ηχό της, κόρη τον ήλιο εσκαντάλισε και αργεί να βασιλέψει. Το μαθημάνα του ηλιού και την εκαταριέται. Κόρη, κι αν είσαι ανήπαντρη, κακή μοίρα να λάβεις. Και παντρεμένη κι αν είσαι, να μη γεραματιάσεις. Όπου τον ήλιο μου κάμες και αργεί να βασιλέψει. Πώς τ' άκουσεν η λιγερή, πολλάτσι κακοφάνη. Το δίκαιο μου είναι να τραγουδώ, να περιξεφαντώνω, γιατί εφαντρά στην ξενιτιά εδώ και τόσους χρόνους. Τώρα μου έστειλε γραφή να τον απαντυχαίνω. Το μαθημάνα του ηλιού και την εκαλοφιέται. Κόρη κι αν είσαι ανήπαντρη, καλή μοίρα να λάβεις. Και παντρεμένη αν είσαι εσύ, πολλούς χρόνους να ζήσεις. Αυτό το ποίημα, τραγούδι της εποχής, δυστυχώς δεν διασώθηκε η μελωδία του. Αποκαλύπτει όμως το γλωσσικό πλούτο της εποχής. Αποκαλύπτει την καθαρά ελληνική γλώσσα που χρησιμοποιούσαν στην Ήπεθρο. Αποκαλύπτει μία δομή του ποιητικού λόγου που παραπέμπει ευθέως στο μεσαιωνικό ελληνισμό, καθώς χρησιμοποιείται και εδώ ο 15σύλλαβος ιαμβικός στίχος. 2 χρόνια μετά τον Μανούσο, το 1852, ο Λευκαδίτης Σπυρίδων Ζαμπέλιος, που σπούδασε στην Ιόνιο Ακαδημία και έζησε στην Κέρκυρα, εξέδωσε τα άσματα δημοτικά της Ελλάδος, επίσης στο Κερκυραϊκό Τυπογραφείο Ερμής.
Λίγο μετά την Ένωση, ο δάσκαλος από το Γαστούρι Γεώργιος Αριστίδη Κοντός τυπώνει το 1877 στο τυπογραφείο Ιωνία τη συλλογή τραγουδιών «Ανέκδοτα Δημοτικά Κερκύρας», τα οποία κατέγραψε στο χωριό του. Στη μικρή εισαγωγή της έκδοσης αυτής, ο Γεώργιος Κοντός αναφέρει: είχε υπόψη το Γεώργιος Κοντός τις προηγούμενες εκδόσεις, τις οποίες ήδη παρουσιάσαμε, και λέει: «Υπήκονης προτροπά σεβαστών φίλων, συνέλεξα τραγούδια, παραμύθια κλπ. Παραλαβώ δε τα άσματα μετά των εκδοθέντων Υποφοριέ, το Μαζέο, Μανούσου, Ζαμπέλιου, Πασόφου κλπ. Δημοσιεύω την αισέτη ανέκδοτα την προστίκη τεινών παραμυθίων κτλ. Χάριν των καταγινωμένων εις τας μελέτας του τιού του είδους. Εσυλλογέ, όν ανωτέρω εμνημονεύσαμε, κοσμούνται τινές μεν διασοφών προλεγωμένων, τινές δε διασκουδαίων παρατηρήσεων, όν η μικρά μας συλλογή στερείται. Ιδινήθην, προσέξτε αυτή τη φράση, ίσως κάλλιον των άλλων να συλλέξω αυτά, διότι εν το μέσο των κατεχόντων εγεννήθην. Ζω, αυτόν τον πρώτον εγενόμην αυτίκος, ακολουθώ εν το γάμο, το θανάτο και τες εν γέννη περιστάσεση του χωρικού βίου. Είχε δηλαδή ο ίδιος προσωπικά βιώματα, τα οποία τον οδήγησαν στο να γράψει και να εκδώσει αυτή την συλλογή των δημοτικών τραγουδιών. Ο μεγάλος της ελληνικής λαογραφίας Νικόλαος Πολίτης το 1914 εκδίδει τη συλλογή υπό τον τίτλο «Εκλογέ από τα τραγούδια του ελληνικού λαού», που έχει κυρίαρχη θέση στο αρχείο του Κέντρου Ελληνικής Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών και αποτελεί πηγή άντλησης πολύτιμων πληροφοριών για τον καθένα που ασχολείται με το θέμα. Ο Γεράσιμος Σαλβάνος και η αδελφή του Μαλβίνα Σαλβάνου, Πάπα Βλασοπούλου, συλλέγουν και μελετούν τραγούδια κυρίως στην Νότια Κέρκυρα και το 1930 εκδίδουν την σημαντικότατη και πλουσιότατη συλλογή «Λαογραφική ύλη εκ Κερκύρας» που είχαν συγκεντρώσει την προηγούμενη 20ετία. Ο δικηγόρος Γιάννης Μπουνιάς και στους δύο τόμους που εκδίδει το 1954 και το 1959 καταγράφει πλήθος στοιχείων για τη λαϊκή μουσική παράδοση, κυρίως αναφερόμενος στη Βόρεια Κέρκυρα. Ο Γιάννης Μαρτζούκος, στη συλλογή του «Κερκυραϊκά Δημοτικά Τραγούδια», έκδοση του 1959, περιλαμβάνει εκτός των όσων ο ίδιος κατέγραψε ακούοντάς τα, να τραγουδιούνται στους χορούς των χωριών της Κέρκυρας και στοιχεία από συλλογές άλλων Κερκυραίων του 1850 και του 1900. Ο καθηγητής του Ελληνικού Οδείου Σπύρος Μοντσενίγος, σε έκδοσή του το 1958 με τον τίτλο «Ελληνική Μουσική», κάνει εκτεταμένη και εμπεριστατωμένη αναφορά στην έντεχνη μουσική που συνέθεσαν και δίδαξαν γνωστοί μεγάλοι μουσουργοί μας, αλλά μάλλον αγνοεί τη λαϊκή μουσική παράδοση της υπαίθρου Κέρκυρας και έτσι δεν κάνει καμία αναφορά σε αυτή. Αντίθετα, ο λαογράφος Γεράσιμος Χιτήρης, σε έκδοσή του το 1988 με τίτλο «Τα λαογραφικά της Κέρκυρας», κάνει σαφείς αναφορές και σε τραγούδια ξενικής προέλευσης, ιταλικά και γερμανικά, που είχαν δεκαετίες πριν εισχωρήσει στην παράδοσή μας, ενώ παρουσιάζει συγκεκριμένα τραγούδια της λαϊκής μας παράδοσης που έλκουν την καταγωγή τους από το Βυζάντιο. Αναφέρεται ακόμη στα τραγούδια του γάμου, της αγάπης, της τάβλας, της ξενιτιάς, της αποφριάς, άλλων γιορτών και πανηγυριών, μυρολόγια κλπ. Σημειώνει μάλιστα και το εντυπωσιακό στοιχείο ότι πριν καθιερωθούν το βιολί, η κιθάρα και αργότερα το ακορντεόν στην παράδοσή μας, είχαμε εδώ την άσκομαντούρα, δηλαδή τον αρχαίο άσκαυλο, και τα ταμπουρλονιάκα, παμπάλαια μουσικά όργανα που συνόδευαν πολλά από τα τραγούδια της λαϊκής μας μουσικής παράδοσης. Ο Νίκος Παχτίτης, το 1989, εκδίδει το βιβλίο του με τίτλο «Τα Δημοτικά Τραγούδια της Κέρκυρας», όπου παρουσιάζει το αποτέλεσμα μιας μακράς ερευνητικής δουλειάς στην ύπαιθρο Κέρκυρα, διασώζοντας πλήθος τραγουδιών όλων των κατηγοριών, ξεκινώντας από τα ακριτικά και τις παραλογές της μέσης βυζαντινής περίοδου,
που ίχνη τους διασώζονται ακόμη και σήμερα ζωντανά στη λαϊκή μουσική παράδοση της Κέρκυρας. Ακάματος εργάτης στην έρευνα και καταγραφή των τραγουδιών της Κέρκυρας είναι επίσης ο ιατρός Σπύρος Τζίλιος, ο οποίος όμως βρίσκεται στη φάση της προεκτύπωσης του έργου του. Το 2006, ο λευκημιώτης εκπαιδευτικός Μιχάλης Χρυσικόπουλος εκδίδει την έρευνά του γύρω από το τραγούδι «Κάτω στον Άη Γιώργη» με τον τίτλο «Ακρίτας Γιάννης». Στο βιβλίο αυτό αποκαλύπτει τις πολλές παραλλαγές του ακριτικού, όπως αποδεικνύεται αυτού τραγουδιού, στον χώρο του ελληνισμού και περιγράφει την κερκυραϊκή εκδοχή από κάθε άποψη. Αυτό το γνωστό σε όλους μας τραγούδι είναι ένα από τα αρχαιότερα σωζόμενα στην παράδοσή μας, ανάγεται στη μέση Βυζαντινή περίοδο και θεωρώ πως γίνεται ο κρίκος που επανασυνδέει την εποχή μας στη σημερινή Κέρκυρα με την μισοξεχασμένη, περιφρονημένη και εν πολλής αγνοημένη λαϊκή μουσική μας παράδοση. Ιδού τα ενθαρρυντικά στοιχεία. Πέρσι, μετά την πρώτη Ανάσταση, ο νέος μαέστρος της παλιάς φιλαρμονικής Σπύρος Προσωπάρης παρουσίασε ένα τμήμα με λύρα και φλάουτα που απέδιδε τη μελωδία του Άη Γιώργη αποσπώντας τις θερμές επιδοκιμασίες του κοινού. Ένα χρόνο πριν την παρουσία αυτή, η Παιδική Χοροδία Κέρκυρας, σε διδασκαλία και διεύθυνση Χριστίνας Καλιαρίδου, απέδωσε σε εκδήλωση για την επέτειο της Ένωσης, τέτοιες μέρες, πριν 2 χρόνια δηλαδή, το ίδιο τραγούδι στην εκδοχή των Κιθήρων, που είναι σχεδόν όμοια με τη δική μας και το μετέδωσε η Νέα Ελληνική Τηλεόραση. Ας το δούμε. Ένα μικρό απόσπασμα. Η μελωδία του τραγουδιού αυτού δεν περιορίστηκε σε αυτά. Αποτέλεσε πηγή έμπνευσης και για μια φιλαρμονική της Υπέθρου, τη φιλαρμονική του Σκρυπερού, που το ερμήνευσε σε μια εντυπωσιακή ενορχήστρωση του μαέστρου Σπύρου Λουβά το 2009 στο Μέγαρο Μουσικής στην Αθήνα, με την ευκαιρία της συμπλήρωσης και του εορτασμού των 100 χρόνων της φιλαρμονικής του Σκρυπερού. Ας δούμε ένα μικρό απόσπασμα από ένα ερασιτεχνικό βίντεο. Επανέρχομαι μετά από αυτή την τελευταία παρένθεση στις συλλογές της δημοτικής μας ποίησης. Πατώντας στο στέρεο έδαφος των στοιχείων τόσων κερκυραίων ερευνητών, η αναζήτηση της λαϊκής μουσικής παράδοσης του τόπου μας έπρεπε τώρα να περάσει από τον ποιητικό λόγο στην καταγραφή των μελωδιών που διαπιστώθηκαν ηχογραφημένες ή υπάρχουν ακόμη ζωντανές μαρτυρίες τους. Και είναι ευχής έργων που βρέθηκαν
αρκετά στοιχεία και στις δύο αυτές κατηγορίες. Σε ό,τι αφορά τις ηχογραφήσεις, ευτυχώς υπήρξαν τέτοιες εδώ και 5 και πλέον δεκαετίες, πριν ακόμη ο τουρισμός, η αστιφιλία, η μετανάστευση, η εκτεταμένη και αλόγιστη χρήση του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης ισοπεδώσουν τα πάντα. Ηχογραφήσεις που διασώζουν σημαντικά στοιχεία της λαϊκής μουσικής παράδοσης της Κέρκυρας είναι αυτές του ραδιοφωνικού σταθμού Βορειοδυτικής Ελλάδος, της Κέρκυρας δηλαδή, του Ιδρύματος της Ραδιοφωνίας, του Συλλόγου προς Διάδοση της Εθνικής Μουσικής του Σίμωνα Καρά, της Μεγάλης Δόμνας Σαμίου, καθώς και μεμονωμένες προσπάθειες Κερκυραίων που ήταν και είναι λάτρεις της λαϊκής μουσικής παράδοσης του νησιού μας. Σταθμός της προσπάθειας ανάδειξης της λαϊκής μουσικής παράδοσης της Κέρκυρας ήταν η παράσταση «Η Κέρκυρα τραγουδάει», που είχε σκηνοθετήσει το 1995 ο Στέφανος Κυπριώτης και στην οποία συμμετείχαν το φωνητικό σύνολο γυναικών του Κάτω Γαρούνα, η Κερκυραϊκή Τετραφωνία, μέλη της οποίας είναι μαζί μας απόψε εδώ, και πολλοί άλλοι. Θα πάμε τώρα νοερά, ξανά λίγο πιο πίσω, για να ακούσουμε ένα απόσπασμα μιας από τις πιο παλιές ηχογραφήσεις, πιθανότατα του 1959, από το ραδιοφωνικό σταθμό Βορειοδυτικής Ελλάδος. Τραγουδούν γυναίκες του Γαρούνα και συνοδεύει ο δεξιοτέχνης του βιολιού Μακαρίτης Γιώργος Σκολαρίκης. Σοκράκη, όπου γυναίκες του χωριού τραγουδούν το τραγούδι σε ρυθμό σιρτού χορού «Έχεις μαλλιά τετράξαντα». Συνοδεύουν στο βιολί και κιθάρα μέλη της οικογένειας Χονδρογιάννη Μπεζερή. Ακούμε ένα μικρό απόσπασμα. Πέραν αυτών, είχαμε την τύχη να διατηρηθούν στη ζωή ως τις μέρες μας το φωνητικό σύνολο γυναικών του Κάτω Γαρούνα, με επικεφαλή στην αξέχαστη Ανδρονίκη Πάγκαλη, αλλά και μερικά ακόμη άτυπα σχήματα και μεμονωμένα πρόσωπα μεγάλης ηλικίας που αποδίδουν ακόμη τραγούδια του γάμου, της χαράς, της τάβλας, της αγάπης, της δουλειάς, της ελιάς, της ξενιτιάς, ακριτικά και παραλογές με τα οποία διασκέδαζαν την περίοδο της αποκριάς, που διασώζονται και στον χορευτικό τους ρυθμό ακόμη και τώρα στην περιοχή της Μέσης Κέρκυρας, περιπεκτικά επίσης της αποκριάς τραγούδια όπως πρόσφατα καταγράφηκαν στους χορεπίσκοπους και στους αυλιώτες. Από εκεί, από τους αυλιώτες, θα ακούσουμε και θα δούμε ένα μικρό απόσπασμα σε ένα ερασιτεχνικό βίντεο αποκριάτικου τραγουδιού, ζητώντας σας συγγνώμη για την λήψη, την όχι καλή. Αλλά θα ακούσουμε τη μελωδία.
λαϊκή μουσική παράδοση της Κέρκυρας διασώζονται ακόμη αρκετά λαϊκοθρησκευτικά τραγούδια, όπως τα κάλαντα των μεγάλων γιορτών, το «Δόξα να έχει πάσα ημέρα» είναι ο γνωστός χορός των γερόντων, των παπάδων, που επιμειώνει στην επίσκεψη, ή το «Καλόν ετάγιος ο Θεός» που αποδίδεται στους κοινοπιάστες. Θα δούμε τώρα μικρά αποσπάσματα τραγουδιών από 3 διαφορετικά συγκροτήματα που βρίσκονται ευτυχώς και σήμερα σε δράση. Το πρώτο θα το ακούσουμε σε ένα όχι καθαρό βίντεο από το σύνολο γυναικών του Κάτω Γαρούνα. Έχει τον τίτλο «Να είχα μια ξέστα Φαραώ». Να είχα μια ξέστα Φαραώ, να είχα μια ξέστα Φαραώ, να είχα μια ξέστα Φαραώ, να πήγαινα στη βρύση. Στο επόμενο μικρό βίντεο παρουσιάζεται ο πολυφωνικός χορός Γειτονία να αποδίδει το γνωστό τραγούδι «Μια βαρκούλα θαρματώσου». Μια βαρκούλα θαρματώσου, μια βαρκούλα θαρματώσου, μέσα ωραία μου γυρά, με 42 κουμπιά. Και με 60 παλικάρια, και με 60 παλικάρια, θα σε κλαίω ωραία μου κυρά, θα σε κλέψω μια βράδια. Στο επόμενο βίντεο παρουσιάζεται ένα απόσπασμα από ένα τραγούδι του γάμου που αποδίδει το φωνητικό σύνολο του Λαοδάμα. Το τραγούδι του γάμου αναφέρεται στην ημέρα των πρικιών. Νοδάρι και γραμματικοί ήρθανε στα πρικιά σου. Να τα ακούσετε. Επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να σταθώ σε 2 από τις παραλογές που καταγράφηκαν ζωντανές ως τις μέρες μας, αποδιδόμενες μελωδικά την περίοδο της Αποκριάς. Πρόκειται για τα τραγούδια «Ο Γαζιανάκης» και το «Μια βάγια αρνείται Ταρκοντόπουλο». Από την έρευνα γύρω από τα τραγούδια αυτά προέκυψε
ότι το ένα αποτελεί συνέχεια του άλλου και τα δύο έχουν θεματολογία η οποία έχει πάρθει από το βυζαντινό ποίημα Ηλιογέννητη του 11ου αιώνα. Έχουμε δηλαδή μπροστά μας, πιθανότατα, τα αρχαιότερα τραγούδια που διατηρούνται στη ζωή στο νησί μας. Θα δούμε ένα μικρό απόσπασμα καταρχήν από μια ηχογράφηση που κάναμε στους Καλαφατιώνες, όπου το πρώτο κομμάτι του τραγουδιού τραγουδάει η Φροσίνη Ροή, 82 χρονών, και η αδελφή της Κατίνα τη συνοδεύει σε δεύτερη φωνή, και στη συνέχεια θα πάμε στο Γαζιανάκι. Να πά να πες στο βασιλιά, να πά να πες στο βασιλιά, μια χάρη να μου κάνει, να πάει να στύψει τη θάλασσα, να πάει να στύψει τη θάλασσα και να της πυριστάρει, όχι σταράκι μόναχα, όχι σταράκι μόναχα, λάλα και γρυθαράκι, και μες στη μέση του σταριού, και μες στη μέση του σταριού να στήσει ένα αλόνι, και μες στη μέση τ' αλονιού, και μες στη μέση τ' αλονιού να στήσει ένα κοντάρι, και στην κορφή του κονταριού, και στην κορφή του κονταριού να στήσει ένα βελόνι, και στην κορφή του βελονιού, και στην κορφή του βελονιού να λιπλωθεί να κάτσει, κι όταν ασπρίσει ο κόρακας, κι όταν ασπρίσει ο κόρακας και γίνει περιστέρι, τότες και μένα ο βασιλιάς, τότες και μένα ο βασιλιάς θέλει με κάνει αϊτέρι. Αυτό το απόσπασμα, το εντυπωσιακό που ακούσαμε, είναι η απάντηση της μικρής Χωριατοπούλας στην πρόταση του βασιλιά. Απέριψε την πρόταση με τα λόγια που ακούσαμε. Όμως ο βασιλιάς δεν το βάζε κάπου και συνέχισε την προσπάθειά του όπως αυτή παρουσιάζεται μέσα από το τραγούδι που διατηρείται στη ζωή στους συνοπιάστες με τον τίτλο «Ο Γαζιανάκης». Θα ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα, είναι το ένα συνέχεια του άλλου και τα δύο προέρχονται από το βυζαντινό ποίημα του 11ου αιώνα Ηλιογέννητη. Ο Γαζιανάκης ο μικρός κι ο μικρό Γαζιανάκης. Ο Γαζιανάκης ο μικρός κι ο μικρό Γαζιανάκης. Το γιο του πούλησε την κόρη να πλανέψει. Το γιο του πούλησε την κόρη να πλανέψει. Μα η κόρη ήταν, η Παναγιά, μα η κόρη ήταν να πλανευτεί. Μα η κόρη ήταν να πλανευτεί και πλανεμούς δεν έχει. Το μαύρο του ταπόμεινε και πάει να το πουλήσει. Το μαύρο του ταπόμεινε και πάει να το πουλήσει. Όλα αυτά και πολλά ακόμη αποτελούν την πρώτη ύλη μιας πρωτοβουλίας που ξεκινήσαμε πριν 2 και κάτι χρόνια στους Κοινοπιάστες με τον πολυφωνικό χορό Γειτονία, στον οποίο συντονιστής και ψυχή της προσπάθειας είναι ο παλέμαχος, ταλαντούχος χοροδός Γιώργος Ανεφαντής, που είναι μαζί μας απόψε εδώ. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία καταγραφής, διάσωσης και διάδοσης των τραγουδιών της λαϊκής μουσικής παράδοσης της Κέρκυρας, που εκτός των άλλων δίνουν και μια ευχάριστη και νοσταλγική νότα στη ζωή μας. Τώρα θα ακούσουμε 2 από τα πολλά δύστιχα της αγάπης που αποδίδει η Γειτονία με τον Γιώργο Χοδρογιάννη Μπεζερή στην κιθάρα.
Πρόκειται ακριβώς για την επιλογή της Ελένης Καλαΐνδρου, με την οποία έδισε μουσικά την ταινία «Η τιμή της αγάπης», η οποία ταινία της Τόνιας Μαρκετάκη γυρίστηκε στην Κέρκυρα το 1983, πριν 30 χρόνια. Να δούμε λοιπόν το μικρό απόσπασμα. Να πάω να πει τη μάνα σου πως με πονεί η καρδιά μου. Να πάω να πει τη μάνα σου πως με πονεί η καρδιά μου. Σειρά αποκοίμησε την γελά στην αγκαλιά μου. Σειρά αποκοίμησε την γελά στην αγκαλιά μου. Να πάω να πει τη μάνα σου να κάνει κι άλλη γέννα. Να πάω να πει τη μάνα σου να κάνει κι άλλη γέννα. Κάψει κι άλλου καρδιά ως έκαψε και εμένα. Να κάψει κι άλλου καρδιά ως έκαψε και εμένα. Το απόσπασμα που μόλις παρακολουθήσαμε είναι από μια χριστουγεννιάτικη εκπομπή που παρουσίασε το Corpo Channel. Παρά τον μεγάλο αριθμό μελωδιών και τραγουδιών που έχουμε καταγράψει σε κάθε μας καινούριο βήμα, διαπιστώνουμε το μέγεθος της άγνοιάς μας, πρωτίστως της δικής μου άγνοιας, απέναντι στο τεράστιο και εμπολής ανεξερεύνητο ακόμη κεφάλαιο της λαϊκής μουσικής παράδοσης Κέρκυρας. Μια πληροφορία για την 81χρονη Εκατερίνη Βάρτη στους Καστελάνους, που ξέρει και τραγουδάει πολλά παλιά τραγούδια, προερχόμενη από οικογένεια λαϊκών οργανοπαιχτών, μας οδήγησε μπροστά σε μια ακόμη ευχάριστη έκπληξη. Η κυρία Βάρτη αποκαλύπτεται θησαυρός γνώσεων για τη λαϊκή μουσική παράδοση της Κέρκυρας. Γνωρίζει δεκάδες τραγούδια, πολλά από τα οποία ανήκουν στην κατηγορία των ακριτικών και των παραλογών που ανάγονται στη Βυζαντινή περίοδο. Θα ακούσουμε ωστόσο από την ίδια ένα μικρό απόσπασμα από ένα ερωτικό της Κέρκυρας, το οποίο δεν είχαμε ξανακούσει. Ξέρω τραγούδια να σου πω, ένα σακί γεμάτο, ένα σακί γεμάτο. Για να αρχινήσω να στα πω, δε σώνω το Σαββάτο, δε σώνω το Σαββάτο. Ξέρω τραγούδια θάλασσας και τους νυχούς διαλέω, και τους νυχούς διαλέω. Η αγάπη μου δεν είναι εδώ, τι θέλω να τα λέω, τι θέλω να τα λέω. Τα ιτέρι μου δεν είναι εδώ, το λαμπερό να φέξει, το λαμπερό να φέξει. Η πληγωμένη μου καρδιά να μου την γιατρέψει, να μου την γιατρέψει. Αλλάζουμε κλίμα. Ένα σημαντικό κεφάλαιο στη λαϊκή μουσική παράδοση της Κέρκυρας αποτελεί η κερκυραϊκή ψαλτική, στην καταγραφή της οποίας αφοσιώθηκε για δεκαετίες ο αείμνηστος πρωτοπρεσβύτερος πατέρας Κωνσταντίνος Ουρβίνος, που υπηρέτησε επί μακρόν ως εφημέριος στην ενορία Αγίου Βασιλείου της πόλης. Από τη Λιτανία της Αναστάσεως του 2006 θα δούμε ένα μικρό βίντεο με το Χριστός Ανέστη, όπως το διασκεύασε για τετράφωνη χοροδία ο μεγάλος κερκυραίος της εκκλησιαστικής μουσικής Αρίστος Μοναστηριώτης, πιθανότατα τη δεκαετία του 1920, με εντολή του τότε Μητροπολίτη και μετέπειτα Οικουμενικού Πατριάρχη Αθηναγόρα. Να δούμε λοιπόν το μικρό ερασιτεχνικό βίντεο.
Παρακαλώ λίγο τον ήχο. Στον πολυφωνικό χορό Γειτονία, καθώς βαδίζουμε προς το τέλος, είχαμε την τύχη να παρακολουθήσει με ενδιαφέρον τα βήματά μας η νεαρή δασκάλα μουσικής, πτυχιούχος του Τμήματος Μουσικών Σπουδών, Άρτεμις Πουλημένου, είναι εδώ, που επιχείρησε κάτι πρωτοποριακό, να καταγράψει 20 προς το παρόν από τις πολλές μελωδίες των τραγουδιών μας, για να συμβάλλει ουσιαστικά και αποφασιστικά στη διάδοσή τους μέσω πλέον της μουσικής διδασκαλίας. Παρακαλώ την εξαδέλφη της Άρτεμις, την Ευελίνα Καβαδά, να έρθει στο πιάνο και να μας αποδώσει μικρά χαρακτηριστικά αποσπάσματα αυτών των μελωδιών. Να πάρουμε μια γεύση από εντυπωσιακές μελωδίες που γεννήθηκαν σε αυτόν τον τόπο και φέρουν τη σφραγίδα του, που δεν είναι αντιγραφές ούτε από την Ανατολή, ούτε από τη Δύση. Έχουν την ταυτότητα του νησιού μας, ενός τόπου ανάμεσα σε Ανατολή και Δύση, όπως αυτή οριοθετείται στην ελληνική και ευρωπαϊκή ιστορία, τουλάχιστον για μια χιλιετία. Η Ευελίνα Καβαδά, μισή Κερκυριά και μισή Λευκαδίτισσα, στο διάλογο.